μεγάλη αναστάτωση στην οικογένεια της ηλικιωμένης έχει προκαλέσει ο θάνατός της σε γυροκομείο του Ηρακλείου που διέμενε. Πρόκειται για μια 92χρονη η οποία έπασχε από άνοια και τη Δευτέρα το πρωί άφησε την τελευταία της πνοή στο Βενιζέλιο νοσοκομείο στο οποίο μεταφέρθηκε μετά από κατανάλωση καθαριστικού αντινερού. Για το συμβάν οδηγήθηκαν σήμερα στο δικαστικό Μέγαρο Ηρακλείου τρεις συλληφθέντες. Ο 53χρονος ιδιοκτήτης του γυροκομείου, η 28χρονη υπεύθυνη βάρδιας και η 23χρονος συλλεύτρια η οποία φέρεται να έδωσε το μπουκάλι με το καθαριστικό στην ηλικιωμένη, η οποία υποστήριξε πως βρισκόταν στον ίδιο χώρο με τα μπουκάλια του νερού και τις ίδιες ταμπέλες. Ο εισαγγελέας διέταξε έρευνα για την υπόθεση και στη συνέχεια άφησε ελεύθερους τους τρεις συλληφθέντες. Εν τω μεταξύ εντύπωση προκαλεί πως η συγκεκριμένη δομή φροντίδας ηλικιωμένων είχε προβλήματα για την αδειοδότησή της και αυτό ήταν και εις γνώση της αρμόδιας υπηρεσίας της περιφέρειας Κρήτης με την προϊσταμένη να σημειώνει πως σε αυτές τις περιπτώσεις η υπηρεσία επιβάλλει πρόστιμα. Στην Περιφερειακή Ενότητα Ηρακλείου αυτή τη στιγμή υπάρχουν 8 μονάδες φροντίδας ηλικιωμένων νόμιμες, με αδειοδότηση δηλαδή, και 8 χωρίς αδειοδότηση που λειτουργούν παράνομα. Επίσης υπάρχει μία συμπαράταση που καλύπτεται από την ισχύουσα νομοθεσία. Για τις μη αδειοδοτημένες λοιπόν δομές, αν προκύψει κάποιο θέμα, κάποιο πρόβλημα, όπως αυτό το τραγικό που σήμερα μάθαμε όλοι, εμείς ως υπηρεσία έχουμε ήδη ενεργήσει, ειδικά για τις μη αδειοδοτημένες, και επιβάλλουμε τις σχετικές κυρώσεις. Η κυρία Φραγκιουδάκη σημειώνει ότι για όλες τις μη αδειοδοτημένες μονάδες υπάρχει ενημέρωση σε όλους τους ιδιοκτήτες να προβούν στις απαραίτητες ενέργειες που θα τους νομιμοποιήσουν. Διαφορετικά διατάσσεται το κλείσιμό τους με απόφαση του Αντιπεριφερειάρχη. Αφού λοιπόν γίνει η ενημέρωση, η πρόσκληση από την υπηρεσία μας και η ενημέρωση, κατόπιν ακολουθεί η διακοπή λειτουργίας με απόφαση του κυρίου Αντιπεριφερειάρχη. Και η επιβολή προστίμου που ειδικά για τις μη αδειοδοτημένες, για όσες δηλαδή δεν έχουν άδεια ίδρυσης και λειτουργίας, ανέρχεται στο ποσό των 60.000 ευρώ. Δεν υπάρχει δηλαδή κάποια κλίμακα. Όσες δεν έχουν άδεια, το πρόστιμο που προβλέπεται από την νομοθεσία είναι αυτό. Εν τω μεταξύ, σύμφωνα με τις μαρτυρίες σε ό,τι αφορά στο θλιβερό περιστατικό με την 92χρονη, φέρεται πως όταν έπαιρνε το πρωινό της ζήτησε νερό για να πιει τα χάπια της και η 23χρονος ηλεύθερη κατά λάθος της έδωσε το μπουκάλι με το καθαριστικό από το οποίο έπινε για περίπου 20 λεπτά μέχρι να νιώσει διαθεσία και εν τέλει να καταλήξει. Το επικρατέστερο σενάριο είναι ότι συνέχιζε να πίνει το καθαριστικό για τόση ώρα λόγω της άνοιάς της. Οι αρμόδιες υπηρεσίες ελέγχουν τις μη αδειοδοτημένες δομές, λέει η κυρία Φραγκιουδάκη. Κυρίως έχουν τυπικές ελλείψεις κτηριοδομικού χαρακτήρα, τουλάχιστον από τη μέχρι τώρα εμπειρία. Συνυπάρχουν βέβαια και ουσιαστικές, δηλαδή μπορεί να μην καλύπτονται οι μονάδες σε προσωπικό. Όλα αυτά λοιπόν αναφέρονται στις συγκεκριμένες εκθέσεις κοινωνικών συμβούλων και από εκεί και έπειτα αποφασίζεται τι θα συμβεί με την συγκεκριμένη μονάδα. Οι τρεις συλληφθέντες με δήλωση των δικηγόρων τους τονίζουν ότι είναι κοντά στην οικογένεια της 92χρονης, ενώ οι κοινωνικές υπηρεσίες της περιφέρειας Κρήτης υπογραμμίζουν πως είχαν προβεί σε όλες τις νόμιμες ενέργειες για τη λειτουργία της δομής.